Δεν ξέρω, αλλά αυτές τις μέρες που έχει τόσο πόνο η πατρίδα μας και παιδεύεται βλέποντας την τρομακτικότητα της φωτιάς, έμεινα σε 2-3 φωτογραφίες που είδα που με γέμισαν από τη μια μεριά πίστη. Στο Προκόπη, λέει, στην Εύβοια, που είναι το χωριό και το μέρος όπου βρίσκεται το άφθαρτο σκήνομα του Αγίου Ιωάννου του Ρώσου, τους έδωσαν διαταγή να εκκαινώσετε, λέει, άμεσα το χωριό, διότι απόψε το βράδυ και ήταν νύχτα, θα μπει η φωτιά, θα φτάσει στο χωριό σας. Και οι κάτοικοι τι έκαναν? Πήραν τα εικονίσματα, πήραν το σκήνομα του Αγίου και έκαναν γύρω-γύρω λιτανία με τους δύο ιερείς του χωριού και του προσκυνήματος. Και την ώρα που τα βάζανε μέσα στο προσκύνημα, έβρεξε γύρω-γύρω ωραία βροχή και προφύλαξε το χωριό και η φωτιά έσβησε εκεί και δεν συνέχισε. Μία άλλη φωτογραφία που είδα ήταν οι πυροσβέστες να είναι ξαπλωμένοι κάτω στην άσφαλτο μετά από τόσες ώρες που παλεύανε με τις φωτιές. Και όχι σε χορτάρια, στην άσφαλτο έτσι, στο δρόμο. Και λέω, Θεέ μου, πόσο κουράζονται κάποιοι άνθρωποι για μας τους υπόλοιπους. Και η τρίτη φωτογραφία ήταν το μοναστήρι του Οσίου Δαβίδ και κάποια άλλα παρεκκλήσια στην περιοχή της Εύβοιας που πέρασε η φωτιά γύρω-γύρω και δεν ακούμπησε καν ούτε τους τοίχους ούτε τα κτίρια, παρόλο το ότι ειδικά του Οσίου Δαβίδ βρίσκεται μέσα στο πυκνό δάσος από έλατα και από πεύκα. Τα είδα και λέω, να τι δεν κάνουμε καλά εμείς. Δεν τρέχουμε στους Αγίους, δεν γονατίζουμε, δεν προσευχόμαστε, δεν φωνάζουμε το Θεό. Και επειδή δεν το κάνουμε αυτό, δεν απαντάει ο Θεός, βρέστε τα, λέει, μόνοι σας. Αφού εμένα δεν με θέλετε, αφού δεν με ζητάτε, αφού δεν με φωνάζετε. Εδώ που οι κάτοικοι φώναξαν, εδώ που μίλησαν δυνατά, οι Άγιοι ήταν εκεί. Και η χάρη και η ευλογία του Θεού ήταν εκεί. Ας το πάρουμε παράδειγμα, γιατί αν δούμε και το σημερινό Ευαγγέλιο, πάλι δύο θαύματα κάνει ο Θεός, ο Χριστός μας. Ένα τους δύο τυφλούς και ένα τον κοφό των δαιμονισμένων. Κατά την πίστη ημών, λέει, ας γίνει όπως πιστεύετε. Ναι, ρε εσείς. Ναι. Πίστη θέλει, μωρέ. Πίστη μέσα από την καρδιά μας θέλει. Και αν υπάρξει πίστη μέσα από την καρδιά μας, θα μας τα δώσει ο Θεός. Δεν κρατάει ο Θεός μας τίποτε για μας. Ρε εσείς, ο Θεός έδωκε το αίμα Του για μας. Απέθανε για μας. Απέθανε για μας. Δεν θα δώσει. Τι νομίζετε? Θα μας αφήσει? Αρκεί να Του μιλάμε. Είναι σαν το παιδάκι που τρέχει και πιάνει το φουστάνι της μαμάς. Κλαίει, φωνάζει, ζητάει, ξαναλέει, ξανακλαίει, ξαναζητάει, ξαναφωνάζει. Και η μαμά θα του δώσει. Μου έλεγε ο Παπαχρίστος
στο Μανταμάδο ένας υπέροχος παπάς, ο οποίος από τα 30 και χρόνια του απέθανε η παπαδιά του και παλεύει μόνος του την οικογένειά του και το προσκύνημα εκεί που τον έχει ο Αρχάγγελος. Ερχόταν, λέει, ένας παππούς και κάθε μέρα φώναζε εδώ μέσα στην εκκλησία δυνατά την προσευχή. «Δώσ' μου αυτό για το εγγόνι μου! Δώσ' μου αυτό για το εγγόνι μου! Δώσ' μου αυτό για το εγγόνι μου!» Και αφού πέρασαν, λέει, καμιά δεκαριά μέρες και αυτός πήγαινε κάθε μέρα, το εμφανίζεται ο Αρχάγγελος το βράδυ και τι του λέει και αυτός σαν φίλος του. «Με ζάλισες, μωρέ παππού, τ' άκουσα, θα σου το δώκω, κάνε όμως υπομονή». Και μετά από λίγο καιρό έγινε καλά το εγγόνι. Ξέρετε πόσες φορές ακούω αυτόν τον καιρό θαύματα να βγαίνουν, να παρουσιάζονται και οι Αρχάγγελοι και ο Γεροπαΐσιος και ο Γεροπορφύριος και ο Παπαφώτης και ο Παπαευμένης ο Σαριδάκης. Και λέω, οι Άγιοι, η πίστη μας, ο Θεός μας, είναι ζωντανή. Δεν είναι μόνο πεθαμένοι οι Άγιοι. Οι Άγιοι είναι ζωντανοί. Τον Γεροπαΐσιο όταν ζούσε, δύσκολα τον βρίσκαμε. Πηγαίναμε, ξαναπηγαίναμε και πολλές φορές, τις 10 φορές τον βρίσκαμε μία. Τώρα και στις 10 φορές τον βρίσκουμε 10 φορές. Γιατί είναι εκεί οι Άγιοι. Τι δε μάθαμε να μιλάμε στους Αγίους. Να μιλάμε στους Αγίους όπως τους ζήτησαν οι τυφλοί να τους κάνει καλά. Και τους έκανε. Κι ας γκρίνιαξαν οι Φαρισαίοι. Και τι είπε στο τέλος ο Χριστός μας το Ευαγγέλιο που έχει. Ήρθε, λέει, διδάσκον και θεραπεύω, θα την πω τη λέξη για να σας εξηγήσω τι σημαίνει εδώ η λέξη. Να θεραπεύει πάσαν νόσο και πάσαν μαλακία εν το λαό. Ποια είναι αυτή η λέξη? Η βλακεία και η χαζομάρα που έχουμε στα μυαλά μας και στην ψυχή μας. Να πιστεύουμε λάθος, να νιώθουμε λάθος, να είμαστε εγωιστές και να είμαστε ψυχικά άρρωστοι. Και ήρθε να τα θεραπεύσει όλα αυτά ο Χριστός μας. Περπατώντας, σκέφτομαι καμιά φορά εκείνη την Παλαιστίνη, πόσο θα την όργωσε ο Χριστός, διότι ούτε αυτοκίνητο είχε, ούτε ζώα είχε, μωρέ, να ανεβαίνει. Μία φορά ανέβηκε στο γαϊδουράκι όταν μπήκε θριαμβευτικά στα Ιεροσόλυμα. Όλες τις άλλες τις μέρες, από τόπο σε τόπο, σαν να πάει από εδώ στη Λάρισα και από εδώ στη Φλόρινα και από εδώ στην Αλεξανδρούπολη, πήγαινε στην Καπερναούμ, πήγαινε στην Ναζαρέτ, πήγαινε στην Γαλιλαία, πήγαινε στην Τύρο, πήγαινε στη Σιδώνα, στη Γάζα. Πώς πήγαινε? Με τα ποδαράκια. Και όπου περνούσε δίδασκε και όπου περνούσε θεράπευε και όπου περνούσε ευλογούσε. Και από τα περισσότερα μέρη τον διώχνανε. Ποιον? Το Θεό. Ποιον? Το Χριστό. Ποιον? Αυτόν που τους αγαπούσε. Αυτόν που σε λίγες μέρες θα έχινε το αίμα του για αυτούς. Αυτή φύγε, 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 φύγε. Έτσι λέμε κι εμείς. Και όμως
Το μεγαλείο αυτού του Θεού ξέρετε ποιο είναι, ότι δεν φεύγει. Απλώς περιμένει πότε θα τα βρούμε μεταξύ μας. Περιμένει πότε θα τα βρούμε. Θα είμαι αυτές τις μέρες όλες να κάνουμε την παράκληση εκτός από Τετάρτη. Όποιος θέλει να με ακολουθήσει θα πάμε, δεν θα βάλουμε λεωφορείο, δεν θέλω να σας βασανίζω, υπάρχει COVID, δεν ξέρω τι να κάνω. Εγώ θα πάω με το γιοταχή μου, το γαϊδαράκο μου, το φορτηγάκι μου, στο προσκύνημα στη Μεγάλη Παναγία να προσκυνήσουμε και όπως ο Δεσπότης μας θέλει όλες οι ενορίες ιερείς από μια φορά το 15 Αύγουστο να πάμε. Όλες τις άλλες τις μέρες είμαι εδώ, αρχίζουμε 6 ώρα, τελειώνουμε 7 και μετά είμαι για εξομολόγηση. Μην αφήνετε την εξομολόγηση για έναν απλό λόγο. Γιατί και εσείς και εγώ δεν ξέρουμε πότε θα φύγουμε. Χτυπάει, λέει, ως κλέπτης ενικτή έρχεται το τέλος μας. Γι' αυτό λοιπόν μια που έχετε ένα χαζό παπά εδώ, που έτσι κι αλλιώς κανέναν δεν μάλωσε και κανέναν δεν φώναξε, μου λέει ένα παιδάκι μια μέρα, μάλωσέ με μωρέ παπά λίγο. Λέω, δεν ξέρω πώς μαλώνουνε. Μάθετε με πώς μαλώνουν, να μαλώνω κι εγώ. Μέχρι τότε θα σας αγαπάω, θα σας αγκαλιάζω, θα σας νοιάζομαι, θα είμαι εδώ. Τώρα όποιοι θέλουν και ήρθαν, είδα κάποιους που ήρθαν για να με δουν, να μείνουμε, 12.30 έχω βάφτιση και αν θέλετε κάποιοι να πάτε στο στα ταβερνάκια να πιείτε τον καφέ σας ή και κανένα τσίπουρο για να τα πούμε πιο καλά μετά, ελάτε και μετά τη βάφτιση αν κάποιοι θέλετε, εδώ θα είμαι. Μένω εδώ. Μένω εδώ. Και την το ερχόμενο Σάββατο θα κάνουμε την ακολουθία του 15 Αύγουστου σε Αγρυπνία στον Άγιο Χωράλαμπο, όπως είναι η σειρά της Κυριακής. Και θα έχουμε και πλούσιο κέρασμα. Θα το εξασφαλίσει ο Θεός. Προχτές που ήθελα για τα κεράσματα, λέω, θέλω να βάλω διπλό κέρασμα. Ξέρετε από πού μου το έστειλαν το δεύτερο κέρασμα? Το πρώτο ήταν από την Επιτροπή. Το δεύτερο μου έρχεται ένα δέμα από την Κόρινθο. Ένα κοριτσάκι που ήρθε και εξομολογήθηκε με παίρνει τηλέφωνο, μου λέει να πας στο ταχυδρομείο, έστειλα εξπρές γλυκά για να κεράσεις τον κόσμο. Και σήμερα έχει κεράσματα και μου έφερε κάποιος κύριος για να δείτε πως η αγάπη απλώνεται. Να δίνω σοκολάτες στα παιδιά σας. Εγώ θέλω τα παιδιά σας μικρά μεγάλα όταν έρχονται να τα γλυκαίνουν εδώ και με παραμυθάκια και με βιβλία και με γλυκά για να ξέρουν ότι και ο Θεός και ο Παπάς τα αγαπάει. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός ημών, ελέησον και σώσον ημάς.